Γκολ και θέαμα. Δευτέρα στις 10 το βράδυ. Ρικένα. Το πρόγραμμα είναι μία προσφορά του Στοίχημαν. Κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Φίλοι και φίλες, στην Κύπρο και στο εξωτερικό, καλό απόγευμα σε όλους. Ξανά μαζί σε ένα ακόμη ταξίδι συμπόρευσης, ουσιαστικής επικοινωνίας με τους απόδημους Κύπριους, τους συμπατριώτες μας που ζουν στο εξωτερικό, τους ανθρώπους που με το ήθος, τη δουλειά, την προσφορά τους στα κοινά, τις ευαισθησίες τους, σηκώνουν τον πύχη ψηλά για την Κύπρο μας. Άλλο ένα Σάββατο απόγευμα μαζί για να τους δούμε, να τους γνωρίσουμε, να μοιραστούμε αφηγήσεις ζωής, γεγονότα, εκδηλώσεις, δράσεις δικές τους. Με σενάριο ταινίας μοιάζει η ζωή της σημερινής μας φιλοξενούμενης, μιας περήφανης και αλήγιστης κερινιώτισσας. Έκανε στα νιάτα της μαζί με το σύζυγο της οικειοθελώς την πρώτη έξοδο και μετάβαση στην Αμερική για να μαζέψουν κάποια χρήματα να χτίσουν το βιός τους στην αγαπημένη γη της Κερίνιας. Δούλεψαν σκληρά, επέστρεψαν το 1974 στο σπίτι που έχτισαν με τόση δυσκολία. Η εισβολή, ο εκτοπισμός, η προσφυγιά τους ανάγκασε να φύγουν ξανά στη Νέα Υόρκη και να αρχίσουν και πάλι από το μηδέν. Η ανθρώπινη αυτή ιστορία είναι με δύο λόγια. Η ζωή της κυρίας Ερασμίας Μεϊτανή Ελισσέου, την οποία έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα. Κυρία Ερασμία, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λέω και το εννοώ. Και είμαι σίγουρη ότι κάνοντας αυτή την κουβέντα σήμερα μαζί σας, όλοι μας, πρώτον θα πάρουμε δύναμη για τη ζωή και δεύτερον θα αγαπήσουμε περισσότερο τον τόπο μας. Κατάγεστε από το κατεχόμενο Τριμήθη της επαρχίας Κερίνιας, ναι. Και μάλιστα φοιτήσατε στο δημοτικό σχολείο του χωριού και μετά από παιδί στη δουλειά, δίπλα από τον παπά σας, για 13 χρόνια σε έναν εμπορικό κατάστημα τροφίμων. Ναι. Γιατί έπρεπε να δουλέψετε στα 13 σας? Στα 13 μου έπρεπε να δουλέψω γιατί πρώτα ευαρέθηκα για το χωριό. Ήμουν και κασάπης. Δίπλα στον πατέρα μου, βοήθαν τον εγώ στο κασαπιόν. Έκαναμε λουκάνικα, έκαναμε τα πράγματα πολλά. Και βαρέθηκα το χωριό, λέω θα πάω να δουλέψω στο Γερίνια. Και πήγα στο μαγαζί και δούλεψα, έκανα 13 χρόνια. Έντετα να είμαι και κασάπης μες στο μαγαζί του Νεοκλή Λοΐζου, το κατάστημα. Είχαμε να κάνουμε με Εγγλέζους. Δεν είχαμε να κάνουμε με πολύ λίγοι ντόπιοι ψωνίζα, γιατί ήταν ακριβά τα πράγματα τότε. Ήταν ωραία εμπειρία, μάθατε πολλά. Ναι. Λοιπόν, εκεί πήγαινα και νυχτερινό σχολείο, για Εγγλέζικα. Ναι. Άρεσκε μου να πηγαίνω σκαλής καλυμπάνω. Τα γράμματα όμως αγαπούσατε τα πολλά. Yes. Και έτσι μαζί με τον αγώνα για τη βιοπάλη 13χρονο κορίτσι να δουλεύει σε ένα κρεοπολείο. Εσείς τελειώνετε το νυχτερινό γυμνάσιο. Ήταν μεγάλη ικανοποίηση, δεν ήταν? Ναι. Είμαι ευχαριστημένη. Ωραία. Το 60 παντρεύεστε, φεύγετε για την Αμερική με ένα στόχο, με έναν όνειρο. Να δουλέψετε σκληρά, να μαζέψετε εκείνα τα λεφτά που έπρεπε να έχετε και να γυρίσετε στην αγαπημένη Κερίνια για μια νέα ζωή. That's right. Πώς ήρθαν τα γεγονότα, πώς ανατράπηκε αυτόν το όνειρο? Well, το όνειρο μας έφυγε, ας πούμε, άλλα όνειρα είχαμε εμείς και άλλα ήρθανε. Πήγαμε να δουλέψουμε, να έρθουμε να χτίσουμε το σπίτι μας, κάναμε τη δουλειά μας. Μόλις χτίστηκε το σπίτι, μας είπαν ότι είναι έτοιμο να πάμε. Πουλήσαμε 2 καθαριστήρια στην Αμερική. Στην Αμερική όταν πήγατε νέοι, ως νεαρό ζευγάρι, ναι.
Τι δουλειές έκαμετε, πώς ξεκίνησε τούτος ο αγώνας? Είχατε τα μωρά σας ή τα γέννησε στην Αμερική? Τα παιδιά μου γεννηθήκαν εκεί. Ωραία. Μόλις επία, ο άντρας μου δούλευε στους αδερφούδες του που είχαν καθαριστήρια κι αυτοί. Μάλιστα. Εγώ λέω του αδερφού μου πρέπει να δουλέψω, δεν έχω ούτε λεφτά ούτε τίποτα. Λέει μου θα έρθεις στο ρέστορα μου, είχε τάινες ο αδερφός μου, ο Μακαρίτης. Και πήγα, λέω, μα δεν ξέρω που ρέστορα εγώ, ξέρω που σούπερ μάρκετ. Λέει μου θα το μάθεις, θα μείνεις στο ταμείο εσύ γιατί εγώ πάω. Είμαι έξω όλη μέρα να ψουμίζω, να κάνω, ξέρω εγώ. Και θα είσαι υπεύθυνη εσύ στο ταμείο και στο counter να σερβίρεις κανέναν καφέ, ξέρω εγώ. Το λοιπόν, να μάθω και τα ρέστορα και όλα. Μετά ανοίξαμε τα καθαριστήρια μας που είχαμε λεφτά. Δούλεψα με τον άντρα μου λίγο καιρό και μετά λέω πρέπει να πάω να δουλέψω γιατί δεν έβγαινε, δεν μας ικανοποιούσαν. Αρχίσαμε με τα παιδιά, αρχίσαμε να κάνουμε με τα παιδιά πρώτα, έμεινα λίγο σπίτι, αλλά το όνειρό μου ήταν πάντα να δουλεύω. Πάντα να δουλεύω. Μέσα στον κόσμο και μπροστά. Έτσι και να προσφέρετε. Ωραία. Σε αυτή την πρώτη περίοδο της ζωής σας, που είσαστε ένα νεαρό αντρόγυνο, η οικογένεια στο ξεκίνημα της, δουλέψετε σκληρά στα καθαριστήρια, πόσα χρόνια? Είχαμε τα χρόνια 20-30. 30 χρόνια. Και χτίσετε το σπίτι? Είχαμε το ξάδερφο του Γιώργου που ήταν υπεύθυνος. Έχτισα ωραιότατο σπίτι στην Κερίνια. Είναι 3 ορόφοι με 9 κάμαρες στο κάθε πάτωμα. Για τα δεδομένα εκείνα ήταν το κάτι άλλο. Εντάξει, δεν το συζητώ. Το λοιπόν, μέσα αυτή τη στιγμή δεν το είδα το σπίτι ακόμα. Πήγα μέχρι την κουζίνα. Επιστρέψατε με τα 3 σας μωρά? Για πάντα. Ναι. Λίγες μέρες πριν τα μαύρα γεγονότα, έτσι. Τι ήταν, αρχές του Ιουλίου του 1974? Φύγαμε στις 12 Ιουλίου που τη Νέα Υόρκη. Μάλιστα. Φτάσαμε, πήγαμε στην Αθήνα, μείναμε 2-3 ημέρες και μετά στην Κύπρο. Γεμάτη χαρά γιατί θα ερχόσασταν επιτέλους σε αυτό το σπίτι των ονείρων σας, στα χώματα τα δικά σας. Κοντά στις αδερφές σας, κοντά στην οικογένεια. Τέλος πάντων. Και τι γίνεται μέσα στον πόλεμο? Στον πόλεμο. Πού σας βρίσκει η εισβολή, σας είχα συλλάβει στο Τριμήθι μαζί με όλη την οικογένεια, σας έθεσαν σε αιχμαλωσία οι Τούρκοι? Όταν ήρθαν οι Τούρκοι εκεί, η θάλασσα είναι απέναντι μας, ούτε ένα μίλι από το Τριμήθι, γιατί μας είναι εμείς πιο ψήλωμα. Τέλος πάντων, ήρθε ο πατέρας μου, που 5 η ώρα έβγαλε τα πρόβατα έξω, τα βοσκός ο πατέρας μου, και λέει, γέμισε η θάλασσα τουρκικά πλοία. Τα ξημερώματα. Ναι. 6 ώρα τάγκ αρχίσαν οι πυροβολισμοί. Μαζευτήκε όλο το χωριό στο σπίτι μας, γιατί ήταν άκρια του χωριού το σπίτι μας, και κοιτάζαμε τι γίνεται. Ακούσαμε πυροβολισμούς. Δεν ήξερα ποιος ήταν, ποιος το έκανε, ξέρω εγώ. Και η μητέρα μου λέει, έβγα έξω γιατί ο πατέρας σου, λέει, τον έχουν οι Τούρκοι στην Μάντρα κάτω, στημένον εκεί, και αρχίσαν και πυροβολούσαν στον αέρα οι Τούρκοι. Το λοιπόν, περιμέναμε εκεί να δούμε τι θα γίνει. Άλλοι έρχονταν από τα βουνά, άλλοι έμπαιναν στους ποταμούς, άλλοι έμπαιναν και έρχονταν στο χωριό πάνω. Το λοιπόν, αφού είναι και άκρια του χωριού το σπίτι μου και ήταν ποταμός κάτω, είχε έναν, ο οδηγός τους ήταν έναν παιδί που σπούδαζε, λέει, στην Αγγλία, μου είπε, και τον επιάσαν να έρθει να πολεμήσει στην Κύπρο. Και ήρθε και λέει, φέραμε εδώ, λέει, για να πολεμήσω, λέει. Εγώ δεν ήξερα που ήταν εγώ, σπούδαζα στην Αγγλία, λέει. Τέλος πάντων, έμεινε ο άνθρωπος σε καλοφέρτη μας όλα. Οι άλλοι πρέπει να σας μαζέψουμε, λέει, να πάμε στην εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους. Πήραν μας οι γυναίκες στην εκκλησία και οι άντρες στο σχολείο και κλείσαν τις πόρτες και αρχίσαν και πυροβολούσαν οι Τούρκοι στο σχολείο να πάνε.
είχε έναν που τους οδήγαν, αυτός που ξέρει ελληνικά, λέει, κόρη μου, κάνετε όπως σας είπα, λέει, γιατί αυτοί σκοτώνουν και περνούν, λέει μου, μας. Δηλαδή εκείνοι οι πυροβολισμοί ήταν δολοφονίες χωριανός σας. Ναι, αρχίσαν οι πυροβολισμοί. Και ποιος ήταν που σκοτώσαν έξω από το χωριό? Το θείο μου με 13 άλλα άτομα. Σκοτώσαν το θείο μου, το μέλισσο, έναν αδερφό ο πατέρας μου και μια αδερφή. Το λοιπόν, πήγαμε εκεί και μας είπαν να καθίσουμε χάμω. Αυτήν τη στιγμή δεν την ξεχνάω. Γύρισα στον Αγίο Χαράλαμπο και είπα, Θεέ μου, σε παρακαλώ, στείλε κάποιον να μας δει. Γιατί δεν ξέρουμε τι θα μας συμβεί εδώ. Μόλις γύρισα το βλέμμα μου στην πόρτα, βλέπω να έρχονται τα United Nations και να φωνάζουν το όνομά μου, το όνομα των παιδιών. Γιατί, κυρία Ερασμία? Because θέλαν να μας σηκώσουν τα United Nations. Είχαν ο αδερφός μου, ο κουνιάδος μου και ένας κριτικός. Τηλεφωνήσα στο Ουάσιγκτον και τους είπα στο τάδε χωριό, πηγαίνετε, το όνομα είναι Τριμήθη, τα ονόματα που θέλουμε να βγάλετε έξω είναι αυτά των παιδιών μου, όλα με αυτό. Επειδή είχατε το διαβατήριο το αμερικάνικο. Ναι, το λοιπόν. Και αφήκαν μας μέσα. Μας λέει ένας Τούρκος που επρόσεχε μες στην εκκλησία εκεί, κάνετε, λέει, ό,τι σας λένε, γιατί ένα βοσκό πιο κάτω, λέει, τον σκοτώσαν, ήταν ο θείος μου. Με 13 άλλα άτομα. Και τις κόρες του, τις ξαδέρφες μου, πιάσαντες και πήραντες έξω από το χωριό. Ήταν η μάντρα του πατέρα μου και τις εβάλαν, τις εβιάσαν και τις εφέραν στην εκκλησία. Σχισμένα ρούχα, οι πλάτσες τους εφαίνονταν, τις εβιάσαν. Το χειρότερο πρόσωπο του πολέμου. Ναι. Τα εγκλήματα πολέμου. Ναι, τέλος πάντων. Εσάς μετά από αυτόν και τα Ηνωμένα Έθνη που ήταν εκεί, σας μετέφερα στις ελεύθερες περιοχές? Ναι, εφέραν μας στον Άγιο Ιλαρίωνα για 3 μέρες. Μάλιστα. Μας αφήναν να περάσουμε. Επηγαίνα στο σταθμό τους, δείχναν τη φωτογραφία μας, μας το επιτρέπαν. Την τρίτη ημέρα, λέει ένας από αυτούς, το United Nations, να δοκιμάσω και εγώ σήμερα. Να πάω να δω αν τους αφήκουν να περάσουν. Εκεί όμως ήταν ο διευθυντής τους στο Πογάζι, ένας που ήταν αστυνομικός μαζί με τον άντρα μου. Και λέει, αυτός ο άνθρωπος είναι φίλος μου, λέει, δουλέψαμε μαζί και πήγαινα στο σπίτι του, λέει, στην Κερίνια για να φάω χείρο, γιατί η μάνα μου δεν μας έκανε χείρο. Μάλιστα. Ναι, και έτσι αφήσαμε μας και μάλιστα μας έδωσε και έναν παιδί μικρός, ας πούμε, και λέει, τους είπαν ότι ήμουν στην Κερίνια στη θεία μου για vacation. Αλλά δεν ήταν στην Κερίνια, ήταν μικρός όμως το παιδί και επολεμούσε στον Άγιο Ιλαρίωνα. Το γλιτώσατε, το φέρατε μαζί σας στις ελεύθερες μαζί μας. Μάλιστα. Και του λέω πώς δεν είσαι, λέει, που την Ορόκληρη. Και να με αφήσετε, είπε μας που έναν άλλο μέρος στη Λευκοσία, σε ξέχασα το όνομα, να με αφήσετε εκεί και να πάω σπίτι μου. Αλλά που ξαναβρεθήκαμε και τους εκάλεσα σπίτι μου και τους έκανα τραπέζι, όχι μόνο αυτούς που ήβραμε στο σπίτι μας το καινούργιο που πήγα στην Κερίνια, μας επήραν, είπαν μας δεν μπορείτε να μείνετε εδώ, πρέπει να σας φύγουμε. Οι 3 στρατιώτες που ήταν δίπλα, λέει, τι θα κάνουμε, λέει, τους λέω, έλατε σπίτι μου. Ήρθαν απέναντι από το σπίτι μου και μας ήρθαν τα United Nations να μας φύγουν. Τους είπε ο Γιώργος, πιάστε το δρόμο αυτόν, πηγαίνετε στο Tom Hotel, μάλιστα, που έχει 3.000 Έλληνες εκεί. Το λοιπόν, πήγαμε εκεί, φύγαν αυτοί να πάσουν κάτω, να τους πάρουν, αλλά στο δρόμο βρήκαν ένα λεωφορείο και το σταματήσαν να τους πάρει το λεωφορείο κάτω. Ήταν Τούρκοι. Και τελικά κατέληξαν τα παιδιά, εκείνα τα 3, στην Τουρκία για 3 μήνες. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω. Το λοιπόν ο πόσο άλλος... καιρό μετά
επειδή θέλω να καλύψω και την Αμερική, πόσο καιρό μετά φύγατε ξανά για την Αμερική με το πικρό ποτήρι της προσφυγιάς, χωρίς τίποτα, χωρίς όνειρα, χωρίς πατρίδα? Τίποτε. Ένα μήνα. Ένα μήνα μετά φύγετε, πήγατε πίσω. Φύγαμε, τι θα κάνουμε, λεφτά δεν ευαστούσαμε. Οι δικοί μου πιαστήκαν πάλι, τους είχαν εχμάλωτο στο τριμήθι. Αλλά μου είπαν τα United, στο American Embassy, μου είπανε θέλετε σήμερα να σας στείλουμε στην Αμερική. Λέω δεν μπορώ να φύγω. Έχω τις γονείς μου εχμάλωτους. Πρέπει να δω τι θα γίνω. Βέβαια, αφού δεν μπορώ να φύγω και να τους αφήσω, να γλιτώσω εγώ το σώμα μου και να έχω τους γονείς μου για όνομα του Θεού. Το 2016 σας τίμησε εσάς και τον αείμνηστο σύζυγό σας, η Ιερά Μητρόπολη της Κερίνιας, για τους αγώνες σας για την Κύπρο. Το Φύκιο απονεμήθηκε από τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας στο Θεόδωρο. Ναι. Αντίστοιχα, την ίδια τιμή έχετε παραλάβει από το Δήμο Καραβά και την πολιτιστική ομάδα της Νέας Υόρκης, η Κύπρος μας. Για ποιους αγώνες έχετε τιμηθεί? Τι έκαμετε στην Αμερική με τον αείμνηστο σύζυγό σας όλα αυτά τα χρόνια? Αρχίσαμε μόλις πήγαμε πίσω, η πρώτη μας δουλειά, την επομένη είχαν τη μεγαλύτερη διαδήλωση έξω από το White House. Και όπως ήταν η γειτονιά μας εκεί και δεν είχαμε σπίτι με τίποτα, όλα τα πουλήσαμε. Μια αδερφή μου που είχε μία κρεβατοκάμαρη, είμαστε 10-12 άτομα μέσα. Τέλος πάντων, λέει κάποια, αύριο λέει θα γίνει διαδήλωση στο Ουάσιγκτον. Λέω, είμαι πρώτη. Πότε να πιάω το λεωφορείο? Λέει μου πρέπει να πάω στην Αστόρια. Τώρα το μόνο που θυμάμαι, ποιος με πήρε στην Αστόρια? Ο άντρας μου δεν με πήρε. I don't know. Ταξί έπιασα, δεν το θυμούμαι. Το μόνο που ξέχασα είναι αυτό. Πήγαμε εκεί, μπήκαμε στο λεωφορείο και πήγαμε στο Ουάσιγκτον. Στη διαδήλωση. Λέω δεν τη χάνω τούτη. Θα αρχίσω να πολεμώ για την Κύπρο. Άρχισα. Έγραφα όσοι της γειτονιάς μου πολιτικοί, because είχαμε χρόνια στην Αμερική και 3 καθαριστήρια που εγνωρίσαμε όλον τον κόσμο του Bay Ridge στο Brooklyn, έπρεπε να αρχίσω να δουλεύω για το Κυπριακό. Αυτό θα κάνω στη ζωή μου, λέω, και άρχισα. Να πηγαίνω στα σπίτια, να κάνω φυλάδια, να γράφω μες στις εφημερίδες. Επιστολές στους πρόεδρους της Αμερικής. Πολλούς. Έπρεπε να το φέρω το βιβλίο μου από την καιρό του Κέννετι. Ο Κέννετις, ο Τζόνι πέθανε. Ήταν ο αδερφός του Ρόπερ και Έντουαρ. Έχω τα βιβλία τους, τις επιστολές που τους έγραψα και μου απαντήσαν. Έχω του Κλίτον 3 φορές μου απάντησε. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα θα δούμε μια συνέντευξη, έναν ρεπορτάζ που ο δημοσιογράφος και σκηνοθέτης Πέτρος Πετρίδης, έναν αφιέρωμα στην οικογένεια Ελισσέου, την Ερασμία Μεϊτανή Ελισσέου που σήμερα φιλοξενούμε με τόση χαρά και συγκίνηση και τον αείμνηστο σύζυγο της. Ας το παρακολουθήσουμε. Όταν πήγαμε πίσω στην Αμερική, δεν έχασα ούτε μια διαδήλωση. Άρχισα να γράφω ποίηματα για την Κύπρο μας. Όταν έκανα το βιβλίο μου, τα έκανα στα ελληνικά, αλλά τελευταίως τα έκανα και σε εγγλέζικα. Με πήρα συνεντεύξεις, τα βάλανε στις εφημερίδες. Έδωσα βιβλία στη μεγαλύτερη βιβλιοθήκη της Νέας Υόρκης, στη γειτονιά μας, σε όλους τους γειτόνους τους ξένους και τους είπα δεν θέλω λεφτά, το κάνω για την πατρίδα μου. Είναι δωρεάν. Μόνο μία προσευχή να ελευθερωθεί η πατρίδα μου και όλες οι χώρες του κόσμου. Έχω γράψει επιστολές στους γερουσιαστές, στους βουλευτές και σε προέδρους της Αμερικής και μου έχουν απαντήσει. Το τελευταίο μου ήταν του Ομπάμα. Ερχόμαστε στην Κύπρο σχεδόν κάθε χρόνο. Μένουμε για 3 ή 4 μήνες την κάθε φορά. Ερχόμαστε διότι υποθούμε τον τόπο μας, αγαπούμε τον τόπο μας και η γυναίκα μου προπάντων προσπαθεί με όλους τους πολιτικούς, όλους τους ηγέτες, με επιστολές, με μηνύματα, να τους φέρει εις γνώση το Κυπριακό και ίσως προσπαθήσουν να βοηθήσουν την υπόθεση της Κύπρου για ελευθερία του τόπου μας
και επιστροφή στα σπίτια μας. Η γυναίκα μου είναι μια ακούραστη που έχει γράψει βιβλία, τα οποία είπε προηγουμένως, και προσπαθεί με κάθε τρόπο για να το καταλάβει ο υπόλοιπος κόσμος τι τραβήσαμε με την προσφυγιά, και ευχόμεθα στο μέλλον, στο γρήγορο μέλλον, να επιστρέψουμε πίσω στα σπίτια μας, να πάμε να λειτουργηθούμε στις εκκλησίες μας, να γυρίσουμε τα παλιά μας λιμέρια με τους παλιούς μας φίλους από όλους όσοι είναι εν ζωή. Πρόσφυγας δεν γεννήθηκα, ούτε και θα πεθάνω. Παλεύω μέσα στη ζωή, στο σπίτι μου να πάω. Θέλω να δω τους πρόσφυγες, όλους στα χωριά μας, να κάνουμε Ανάσταση, να ανάπαυτει η καρδιά μας. Να ανοίξουν οι εκκλησίες, να παίξουν οι καμπάνες, να ψάλουνε ολονυχτής, παπάδες, δεσποτάδες. Να δω κουριές να κάθονται έξω από τα σπίτια, γέροι να πίνουνε καφέ μεσά στα καφενεία. Να περπατώ ελεύθερη στα κρύα και στα χιόνια, αυτά που στερήθηκαν 36 χρόνια. Τότε θα κάτσω ήσυχη, τότε θα ησυχάσω, και αν είναι θέλημα Θεού, ας γύρω να πεθάνω. Κουβεντιάζουμε με αυτή την αγωνίστρια Κερινιώτισσα που έδωσε αγώνες πολλούς στην Αμερική, όπου έζησε όλη της τη ζωή. Κυρία Ελισέου, το δικό σας καταφύγιο είναι το γράψιμο, 2 βιβλία, μια ποιητική συλλογή. Με τι ασχοληθήκατε στα βιβλία σας? Μάλιστα το ένα μεταφράστηκε και στα αγγλικά. Ναι, το πρώτο μου. Μετά έκανα 3 βιβλία. Το τελευταίο είναι ποίηματα. Πάλι έχει σχέση με το Κυπριακό. Τούτο, ό,τι λέξη μου είναι και ό,τι κουβέντα μου γίνει στην Αμερική, να γνωρίσω έναν άνθρωπο, να γνωρίσω έναν γείτονα, έναν πελάτη που δούλευα σε ρέστοραν τελευταίως λίγα χρόνια, το πρώτη λέξη ήταν η Κύπρος. Δεν άφηνα κανένα να μου φύγει χωρίς να του πω την ιστορία της Κύπρου. Κανένα. Yeah. Στο βιβλίο σας γράφετε και για τις 2 σας πατρίδες? Και για το βιβλίο μου, 3 βιβλία που έχω κάνει. Ναι. Και για τα 3 πάλι για την Κύπρο. Και τα ποίηματα μου είναι για την Κύπρο και για όλα. Η ποίηση πώς προέκυψε? Ορίστε. Η ποίηση, λέω, πώς προέκυψε? Πώς σας βγήκε, πώς αισθανθήκατε έτσι εκείνη την ορμή και την ετοιμότητα να γράψετε στίχους για την προσφυγιά, για την Κερίνια, για τον Άγιο Φανούριον, για τα όνειρα που έγιναν εφιάλτες, για τους παιδικούς σας φίλους και για τη μητέρα σας? Ναι. Η μητέρα μου ήταν μια αγωνίστρια για τα παιδιά της. Αυτή μας δίδαξε τα κατάλληλα πράγματα, η κάθε της λέξη ήταν συμβουλή. Και εγώ τα ποίηματα μου άρχισα μόνα τους. Έβγαιναν από την ψυχή μου. Μια μέρα με πλήσκα χόρτα και ήρθε μου αυτή, επιλήφθηκα και πήγα και έκανα ένα ποίημα. Ναι. Έρχονται από μόνα τους. Ναι. Γιατί είχα το πάθος για την Κύπρο, τι θα κάνω σήμερα, τι θα κάνω αύριο, και τα έγραφα χωρίς ο άντρας μου να ξέρει, ούτε βιβλίο, το έκανα το πρώτο. Δικές μας δουλειές τούτες. Μετά από τις 11 που πήγαιναν τα παιδιά και κοιμούνταν, και ο άντρας μου, κατέβαινα κάτω στην τραπεζαρία και έγραφα όση ώρα 1-2. Μια χαρά. Ναι, ναι. Αυτά όταν τα έγραφα, μιλούσε η καρδιά μου και δεν είχα ούτε στυλό. Ήταν τα δάκρυα μου. Ήταν τα δάκρυα μου. Yeah. Πόσα λέει αυτή η πρόταση, πόσα λέει. Yeah. Τι θα μας απαγγείλετε, τι θέλετε να μοιραστείτε με τους τηλεθεατές? Ξέρετε, αυτή η εκπομπή πάει στους απόδημους ανά τον κόσμο. Ναι. Τι έχετε ετοιμάσει σε ποίημα, τι θέλετε να μας διαβάσετε? Να σας διαβάσω? Ναι, να μας απαγγείλετε κάτι. Τι έχετε μπροστά σας? Έχω... Τώρα να δω ποιον ποίημα έχει, ναι, να μοιραστούμε ένα ποίημα με τους τηλεθεατές για το τέλος, κυρία Ερασμία.
Και αν έχω τα 30 δεύτερα, θέλω να ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Εσείς τώρα θα μας χαρίσετε τους στίχους σας. Ας χαμηλώναν τα βουνά, να βλέπα την Κερίνια, το κάστρον της το όμορφο και εκείνη την παραλία. Να βλέπα πενταδάχτυλον, το κάρμιν, το τριμήθι, το σπίτι μου, το πατρικό που τόσο μου έχει λείψει. Να πάω στη Γλυτσότισταν και εις στο Εξιμίλι, στον Καραβάντι Λάπιθον και την Ασεροπίτη. Να πεταχτώ μια αναματιά του μόρφου και βαρώσει και να στραφώ εις το χορκό. Και να στραφώ εις το χορκό κι ας μεν έχω εναγρώσει. Θεέ, γιατί μου στέρισες την πόλη που αγαπάω, την πόλη που γεννήθηκα, σαν επισκέπτης πάω. Θεέ, κάμε το θαύμα σου. Κάμε να περπατήσω στην όμορφη Κερίνια μου, εκεί να ξαναζήσω. Θέλετε να μας απαγγείλετε ακόμα ένα? Θέλετε να σας πω ακόμα ένα? Θα μας πείτε. Ναι. Όποιο θέλετε εσείς. Αν δεν έχετε κάτι άλλη μπροστά σας. Έχω 3, αλλά αυτό... Ένα, γιατί δεν μας παίρνει ο χρόνος. Κύπρο μου, δεν εξέχασα κι ας είμαι μακριά σου. Προσπαθώ όσο μπορώ για την ελευθεριά σου. 40 χρόνια καρτερώ, ελεύθερη να έρθω τα κάλλη και τις ομορφιές Κύπρο μου να απολαύσω. Θεέ, να αφήσω πίσω μου της προσφυλιάς τα χρόνια, να ζήσω πια ειρηνικά εις το δικό μου χώμα. Και όταν έρθει η ώρα μου απ' τη ζωή να φύγω, θέλω να σε ελεύθερη, να σε αποχαιρετήσω. Μάλιστα. Υπάρχει πιο ωραίο μέρος από την Κερίνια στον κόσμο? Υπάρχει? Δεν είδα. Ούτε εγώ είδα. Στην Αμερική, όπου ξέραμε πηγαίναμε, λέω, ρε παιδί μου, θέλω να δω ένα μέρος σαν την Κερίνια. Να μιλήσει στην ψυχή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Είστε ένας θησαυρός για αυτόν τον τόπο. Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της, αφηγήσεις Κυπρίων της Διασποράς, που όπως είδατε κι εσείς, νοσταλγούν, δακρύζουν, αγαπούν πολύ αυτόν τον τόπο. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Θα είμαστε μαζί το επόμενο Σάββατο την ίδια ώρα. Καλό βράδυ. Καλό Σαββατοκυριακό.